Γεια σας παιδιά, είμαι ο Nick the Greek και καλώς ήρθατε στο crafting. Πάμε να το δούμε. Να φτιάξω όμως έναν καινούριο κόσμο. Survive. Πάμε. Θα είναι survive. Πού είμαι? Το ψηφω λίγο ψηλά. Και επίσης θέλω να πω ότι ευχαριστώ για τις 15 γραφές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αχ, τι κάνω, τι crafting table. Καλά, δεν πειράζει. Ωραία, τώρα θα έχουμε ξύλο. Απλά δεν θέλω να χάσω τα crafting table. Όπως βλέπετε τώρα δεν κάνω ένα κανονικό gaming βίντεο. Απλά ήθελα να πω ευχαριστώ για τα 15 subs. Και θα σταματήσω το βίντεο εδώ. Ευχαριστώ και πάλι. Γεια σας.